Κύριε Σιγηρή, καλησπέρα σας. Αυτή την εβδομάδα αυτοπροσώπως με έναν συμπολίτη μας, ο οποίος είναι γνωστότατος, είναι φίλος μου, τον έχω πάρα πολύ καιρό πιέσει ότι πρέπει να μας μιλήσει, αλλά κάθε φορά μου έβρισκε μια δικαιολογία και το πήγαινε την επόμενη. Έως ότου ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, που ο Αντώνης ο Φαράκλας, τον έχω δίπλα μου, είναι κοντά μας, για να μιλήσουμε μαζί του, να δούμε την προσωπικότητά του, αλλά και το χώρο της ναυτιλίας, στον οποίο υπηρετεί, παίρνοντας υπόψη βέβαια ότι και με αφορμή, δεν μπορούσε να μου λέει συνέχεια όχι, τη βράβευση η οποία έγινε στην Αθήνα σε πανελλήνιο επίπεδο, όπου βραβεύτηκε ως ο καλύτερος μάνατζερ της χρονιάς στον χώρο της ναυτιλίας, αλλά και τη βράβευση που έγινε πριν από λίγες μέρες στο Βροντάδο, από τους συμμαθητές του, από το Λύκειο εκεί του Βροντάδου, από το φορέα εκεί που υπάρχει, το πολύ ωραίο. Προσκρούω τώρα στο, ξέρω ότι είναι σεμνός άνθρωπος, αλλά πρέπει να τα πούμε αυτά έτσι για να προλογίσουμε λίγο τη σημερινή συνέντευξη, την οποία με πέδεψες. Ο Αντώνης ο Φαράκλας πότε γεννήθηκε? Τον Αύγουστο του 54. Το 54. Στο Βροντάδο. Βροντάδο. 1954. Τι είναι ο Βροντάδος? Για μένα. Σημαίνει πολλά. Πάμε παρακάτω. Έτσι, με τη μία. Πάμε παρακάτω. Το 54, λοιπόν, η οικογένεια ναυτική. Οικογένεια 100% ναυτική. 100%. Όλοι. Από ματέρα και από πατέρα. Ναι. Οπότε ξεκίνησα το γυμνάσιο, τελείωσα το 72. Ναι. Έχω μεγαλώσει με τον πατέρα μου και τη μάνα μου μέσα στα βαπόρια. Έχω βαφτιστεί στα βαπόρια. Το Στάμος, του Βαφαλιού, το 56, στην καθέλκυση. Οπότε είναι κάτι σημαντικό για μένα η ναυτιλία. Έγινε βάθος στο βαπόρι μέσα? Στο Σάντερλα. Και υπάρχουν φωτογραφίες, εφημερίδες από τον τοπικό τότε τύπο, της Αγγλίας. Ναι. Ταξίδευε ο πατέρας δηλαδή? Ήταν η καθέλκυση του πλοίου, του Στάμος. Η καθέλκυση του Στάμος. Και γι' αυτό το δεύτερο μου όνομα είναι Στάμος. Α, μάλιστα. Είναι το όνομα του πλοίου. Ναι. Ναι. Και μέσα εκεί έκανα και το πρώτο μου, την πρώτη μου επισκευή σαν μαθητευόμενος στο Πέραμα. Το πότε ήταν αυτό? Το 75 πρέπει να ήταν. 76. Μάλιστα. Η οικογένεια, οι υπόλοιποι, αδέρφια κλπ. Αδέρφια δεν έχω. Ναι. Μοναχογιός. Μοναχογιός. Άρα λοιπόν, βαπτισμένος στα καράβια, έσκανε και μπάρκα, δηλαδή μικρός από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Μικρός και έχω κάνει και άλλο ένα εξάμηνο όταν τελείωσα το πρώτο πτυχίο του bachelor, μεταξύ bachelor και masters. Έκανα 6 μήνες πάλι σε πλοίο του Φαφαλιού τότε, στο Δέσποινα. Μάλιστα. Πριν να πάω στη σημερινή εταιρεία που είμαι από το 80. 1980 λοιπόν, είμαστε στην εταιρεία. Πώς ξεκίνησε? Ναι. Όταν μπήκα στο Πανεπιστήμιο το 73, στο Σάσεξ, γνωρίστηκα με τον Γιώργο τον Κολάκη και ήταν καταλυτικό να ξεκινήσουμε μαζί το 80 επίσημα, 78-79. Όταν ήμουνα στο ναυτικό είχα ήδη αρχίσει. Αντώνη, πώς και να τα πούμε, πώς την γλίτωσες από το να μην γίνεις ναυτικός? Δηλαδή, εκείνη την εποχή θα έλεγε κανείς ότι η μοίρα... Είχα όνειρο να γίνω ναυπηγός. Από την αρχή δηλαδή. Έτσι, Από 6 χρόνια, 7 χρόνια. Είχα όνειρο να γίνω ναυπηγός. Μάλλον μηχανολόγος ναυπηγός. Πώς σου κόλλησε αυτό? Σου είπα ότι ταξίδαμε τον πατέρα μου. Γιατί ρε παιδί μου δεν είπες να γίνω καπετάνιος, να γίνω μηχανικός, γιατί είπες να γίνω ναυπηγός? Γιατί? Τώρα θες να ξέρεις κάτι άλλο. Η μάνα μου ήθελε να με κάνει φαρμακοποιό. Για να με έχει κοντά τη. Ξέφυγε από εκεί. Οπότε πάμε από εκεί. Ξέφυγε από εκεί τουλάχιστον. Ωραία. Οπότε το όνειρό μου από πολύ μικρό ήταν αυτό που είμαι τώρα. Μάλλον
πήγα λίγο παραπέρα από ό,τι είχα στο μυαλό μου, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Ήταν το όνειρό μου, ήταν να γίνω αυτός που, που ήθελα. Ήταν, γι' αυτό και από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησα τις σπουδές. Δεν μου λες, έφτιαχνες βάρκες, έφτιαχνες. Όχι, όχι, όχι. Όχι, καμία σχέση, έτσι. Όχι, καμία σχέση. Όχι. Είχα μέσα στο μυαλό μου να γίνω ένας καλός μηχανολόγος ναυπηγός. Ναι. Σχεδίαζες, Αντώνη, ή το έχεις με το σχέδιο? Όχι τόσο καλά. Όχι. Τελευταία φορά που πλακώθηκα με τον πατέρα μου, ή μάλλον που στεναχωρηθήκα με τον πατέρα μου, ήταν όταν με τσεκάρισε στο σχέδιο. Που δεν ήμουν όσο καλός όσο εκείνος. Ήταν η τελευταία φορά πριν να πεθάνει, που ο πατέρας μου πέθανε, ήμουν στο δεύτερο έτος του πανεπιστήμιου και μου λέει: κάτσε να δούμε το σχέδιό σου. Και εκείνος ήταν καλός στο σχέδιο. Και μου λέει: αν δεν το βελτιώσεις. Με τα όλα του δηλαδή. Μηχανικός. Α, μηχανικός ήταν. Άμα μου λέει: δεν βελτιωθείς το σχέδιο, δεν θα γίνεις καλός μηχανικός. Ήταν η τελευταία φορά που μετά έφυγε. Μετά από μια εβδομάδα έφυγε. Μάλιστα. Το θυμάστε δηλαδή ότι είχατε. Μάλιστα. Ναι, εντάξει, ναι. Είχατε λόγο φέρει εντός αγωγικών. Γιατί σπουδάζεις στην Αγγλία? Ο πατέρας μου τότε ήταν, παρακολουθούσε τις κατασκευές στο Σάντερλαν. Από το 67 μέχρι το 72 της εταιρείας του Φαλιού. Μαζί με τον συγχωρεμένο τον Σιδερίτο Σπανολιό. Ναι. Και ποιον άλλον ήταν? Σαν αρχικαπετάνιος τότε ήταν ο Στρουμπής, ο Καπιταχρήστος. Παιδάκι, μιλάμε. Εγώ τώρα ήμουν, τώρα ξεκίνησα, πήγαινα τα καλοκαίρια μαζί εκεί. Πήγαινα από το 67 που ήταν εκεί μέχρι το 72 που πήγα στο πανεπιστήμιο. Τα καλοκαίρια πήγαμε με τη μάνα μου και κάναμε το δίμηνο, το τρίμηνο. Ναι, ναι. Οπότε πήγαινα στα ναυπηγεία μαζί με τον πατέρα μου. Ήταν με άλλα λόγια, ήταν τρόπο ζωή. Μάλιστα. Δηλαδή έλεγε κανείς ότι ήταν, πώς το λένε. Ήταν μονόδρομος. Το βάλαμε έτσι. Ήταν μονόδρομος. Ναι. Δεν είχε άλλο τίποτα. Δεν, μόνο αυτό ήταν στο μυαλό. Ναι, ναι, ναι. Πόσα χρόνια σπουδές? Πήρα τα E-level στο 72 σε ένα χρόνο στην Αγγλία. 72-73 πανεπιστήμιο, το πρώτο πτυχίο bachelor. 75. 76 έκανα ένα break και έκανα την πρακτική εξάσκηση. Διότι το πανεπιστήμιο του Strathclyde, που έκανα το μεταπτυχιακό, το master's, μου ζήτησε να κάνω μια εμπειρία, μου λέει πρέπει τότε, δεν ξέρω, εγγλέζει τότε. Και μετά πήγα στο Strathclyde και έκανα το Masters. Ναι. Το οποίο δεν το έκανα στη μηχανή, στην αφηγική. Το έκανα στις πλατφόρμες θαλάσσης. Διότι τότε η Βόρειο Θάλασσα ήταν σεξι και μας άρεσε όλο αυτό το περιβάλλον εκεί πάνω. Και πήγα και έκανα το μεταπτυχιακό μου στο service με τα supply ships στις πλατφόρμες θαλάσσης. Ναι. Δηλαδή συντήρηση και μεταφορά προϊόντων, μεταφορά supplies και τέτοια. Πέρασα 2 εβδομάδες πάνω σε ένα supply ship τότε. Εμπειρία ήταν, αλλά το μυαλό μου εμένα ήταν πάντα να γυρίσω πίσω στην ναυτιλία. Δηλαδή έκανα αυτό το χόμπι, πες το χόμπι όπως θες πες το. Ναι, ναι, ναι. Και γύρισα. Μετά το γύρισα, τελείωσα, έκανα αυτό το... Αυτό το έκανα το χρονικό περίοδο που ήμουν στο πανεπιστήμιο, έτσι, όχι πριν, το 76-77 έκανα το ταξίδι που είπαμε. Ο Γιώργης ο Κολάκης που... Ο Γιώργης γνωριστήκαμε μαζί με τον Γιώργη το 73 στο Σάσεξ, το πρώτο που ήταν, κατεβήκα στο Σάσεξ στο πανεπιστήμιο. Ναι, το 1970. Εκείνος τι έκανε εκείνη την εποχή? Μαζί είμαστε στο πανεπιστήμιο, ξεκίνησα μαζί. Α, μαζί, ναι. Μετά ο Κολάκης... Τελειώσαμε το πανεπιστήμιο. Ναι. Εκείνος πήγαινε στο γραφείο του Λονδίνου. Ναι. Ήτανε ο πατέρας του ήδη, Ο καπετάν Στέφανος ήταν τότε στον Πειραιά, το γραφείο του Πειραιά το πιο πολύ καιρό. Ναι. Ο οποίος για μένα ήταν πατέρας μου στη δουλειά. Ναι. Μέντορας. Μάλιστα. Ο μπαμπάς Κολάκης. Ναι. Πολύ. Ναι. Και μετά προφανώς συνέχισε στην εταιρεία Κολάκη, Συνέχισα, ναι, πήγα στο στρατό μόλις τελείωσα το Sussex, το Masters. Τελείωσα Νοέμβριο του 1978. Πήγα στρατό Μάρτιο του 1979, έκανα 15 μήνες σαν προστάτης. Ναι. Τελείωσα Μάιο του 80. Πού υπηρέτησες? Υπηρέτησα στην κίνηση λιμένος, στο ναύστα. Ναυτικό, ναι. Ναυτικό. Ναι. Και μετά από εκεί και πέρα, βέβαια, στο διάστημα του ναυτικού πήγαινε ορχόμονα και στο γραφείο
το σημερινό. Σημερινό, τότε είμαστε 4 άτομα μέσα στο γραφείο. Έτσι, σήμερα είμαστε 150, έτσι. Τότε ήμουν εγώ, μάλλον όταν ξεκίνησα. Ήμουνα εγώ, ένας αρχικαπετάνιος, ο Διονύσης ο Συγχωρεμένος, η Ελένη που ξέρεις πολύ καλά, είμαστε μαζί τόσα χρόνια. Ναι. Άρεσε να ήταν. Ήταν μια κοπέλα παλιά, ναι, ναι, τέσσερα, ναι, ναι, πέντε και ένας άλλος, ο Νίκος. Και τώρα είναι 150, έτσι. Ναι, ναι. Ναι. Πόσα πλοία έχετε, ρε Κολάκη? Πακάμποσα, δεν λέμε νούμερο. Δεν λέμε νούμερο. Αυτό το κάνουν οι βοσκοί. Δεν πάμε σε νούμερα. Πάμε παρακάτω. Οι βοσκοί. Δεν λένε ποτέ το. Δεν λέμε νούμερα. Δεν λέμε νούμερα. Εντάξει. Το κάνουν κι άλλοι αυτό. Κι άλλα. Γιατί να λες νούμερα. Δεν χρειάζεται νούμερα. Όχι, πα στην εφημερίδα, δεν βάζει. Στην αφηγική συνέχιση εσύ ή. Όχι, εγώ τελείωσα μηχανολόγος στο Σάσεξ. Ναι. Και το μεταπτυχιακό μου το είπαμε, το έκανα στις πλατφόρμες θαλάσσης. Ναι. Και από εκεί και πέρα, μετά ήρθα εδώ κάτω στο γραφείο το 80, μετά μόλις τελείωσα το ναυτικό, είπαμε το Μάιο. Και τότε είπαμε το γραφείο ήταν μικρό, ανέλαβα το γραφείο με δυσκολίες της αγοράς. Ναι. Μην ξεχνάς προτάρες και άπειρος. Mm-hmm. Όλα τα σχετικά. Ναι. Και σιγά σιγά πέσαμε πάνω στην κρίση του 80. Που ήταν καταλυτική για την ναυτιλία, στη διαχείριση των πλοίων, στα έξοδα. Από τα 8 πλοία που είχαμε τότε, τα 2 ή 3 ταξιδεύαν, τα υπόλοιπα ήταν δεμένα. Δύσκολη περίοδος. Και η εταιρεία δεν ήταν αυτή που είναι σήμερα. Μάλιστα. Δόξα σε ο Θεός είναι αυτή που είναι. Οπότε, αλλά μάθαμε πολλά πράγματα. Ναι. Η κρίση του 80 είχε και καλό και κακό. Άρα δηλαδή εσύ είσαι αστέλεχος πλέον, αντιλαμβάνομαι, διευθυντικό. Κάτσε, περίμενε. Ναι. Με 5 άτομα, τι διευθυντικό. Κάναμε τα πληρώματα, κάναμε με την Ελένη το λογιστήριο. Ναι. Όλα τα κάναμε 5 άτομα, τι περιμένεις. Ναι, τώρα, τώρα άστο το. Αυτό λέω. Ξεκίνησες, αυτό πήγα να πω, ότι ξεκίνησες από το μηδέν. Δηλαδή, ναι, έτσι. Εντάξει. Άρα λοιπόν, είδες όλες τις φάσεις. Όλες τις φάσεις. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Ναι, ξεκίνησες από το μηδέν και έφτασες να είναι. Επισκευές, ξενύχτια, ναι, με ό,τι έχει συνεπάγεται. Διότι η τότε ναυτιλία με τη σημερινή ναυτιλία είναι μέρα νύχτα. Έτσι. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Αντώνη, θέλω να μου οριοθετήσεις αυτό που είπες τώρα, τη σημερινή ναυτιλία. Ας την παλιά, γιατί την παλιά θυμάμαι κι εγώ, δηλαδή θυμάμαι τον πατέρα μου, και όχι, δεν ήμουν μόνο εγώ, ήτανε όλοι τότε οι συμμαθητές μου, ένα πράγμα μας λέγανε, να μην γίνεται ναυτική. Δηλαδή μας αποτρέπανε το ναυτικό επάγγελμα λόγω της δυσκολίας, λόγω... Ήταν άλλα τα χρόνια. Μπράβο, ναι, λόγω των ατυχημάτων. Κοίταξε, σήμερα πώς είναι. Νερό έχεις. Έχουμε και νερά, κυρία. Να φέρουμε και νερά. Κοίταξε να δεις, η ναυτιλία τώρα, ναι με... Πάλι το θέμα οικογένειας παίζει ρόλο. Έτσι. Τότε εντάξει, βέβαια ταξιδεύανε. Ο πατέρα μου ταξίδευε 2 χρόνια και πήγαμε και 3 χρόνια και τον βλέπαμε τα καλοκαίρια. Και εμένα. Τώρα ταξιδεύουν 6 μήνες, 4 μήνες, 8 μήνες, γυρίζουν, ναι, στην οικογένεια. Ναι. Αλλά πάλι παραμένει. Το πρόβλημα είναι η οικογένεια παραμένει. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν οικογένειες στα παιδιά τους, τα παιδιά μάλλον που λένε στον πατέρα, πατέρα, με σπούδασα, αλλά δεν θέλω να πάω στη θάλασσα. Δεν θέλω να τα παιδιά μου να. Να μην με βλέπουν όπως δεν έβλεπα εγώ εσένα. Υπάρχει ακόμη και σήμερα. Είναι σκληρό το επάγγελμα, δύσκολο επάγγελμα. Είναι τρόπο ζωής. Δεν υπάρχει δηλαδή. Εμείς βέβαια οι χιώτες το έχουμε κατά κάποιο τρόπο αγαπήσει, έχουμε συνηθίσει. Είναι τρόπο ζωής, με άλλα λόγια. Καμιά φορά με ρωτάνε και απαντώ πάντα χωρίς σκέψη. Σου έχει λείψει ο πατέρας σου τα χρόνια που έλειπε ταξίδια? Η απάντηση είναι όχι. Και η απάντηση είναι όχι. Όχι επειδή δεν μου λείπαν, αλλά είμαστε όλοι τα παιδιά στο ίδιο. Μα αυτό θα σου πω. Οπότε ναι, δεν είχε, ένα, λείπαν, δεν είχε ένα συγκριτικό στοιχείο. Λείπαν όλοι. Αν κάτσουμε και πούμε τότε που πηγαίναμε στο σχολείο, ποιοι ήταν που δεν ήταν ναυτικοί, θα του μετρήσουμε στο δάχτυλο. Στα δάχτυλα του χεριού. Το ξέρω, το ξέρω. Εντάξει, ονομαστικά ένα-ένα, το πούμε. Αυτοί ήταν που δεν ήταν. Σήμερα τώρα είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα και μην κρίνουμε πάντα για τυχείο. Έτσι. Τυχείο είναι κάπως λίγο πιο προχωρημένα. Αλλά τα υπόλοιπα μέρη της Ελλάδας ακούνε ναυτικό και σε βλέπουν, λέει, τώρα θα λείπω από το σπίτι του 6 μήνες, 7 μήνες, 5 μήνες.
Εδώ βλέπουμε διαφορετικά. Ναι, σου λέει αλλιώς είναι τα πράγματα. Μάλιστα. Παρόλο που η επικοινωνία σήμερα δεν έχει καμία σχέση με την τότε. Βάζεις βίντεο και τον βλέπεις τον άλλον στο βαπόρια πάνω, μιλάς ό,τι ώρα θέλεις. Τα βαπόρια τότε, τα παλιά βαπόρια, δουλεύανε με το τακατάκα. Ναι, ναι. Και άντε να σου να και τυχερός να έχει μεγάλο ασύρματο το βαπόρι. Καμιά φορά τα μηνύματα περνιόταν πάνω πίσω στη δεκαετία του 60 μέχρι μέσω δεύτερου και τρίτου καραβίου. Σήμερα έχουν ό,τι θένε πάνω στο βαπόρι, αλλά πάλι λείπει. Ναι. Πάλι λείπει. Φυσική παρουσία. Φυσική παρουσία λείπει. Ναι, ναι. Άρα λοιπόν. Και το άλλο είναι ότι ναι. Οι δικές μας μανάδες ήταν στιβαρές. Ναι, ναι. Στιβαρές. Και άντρες και γυναίκες μας. Δύσκολες. Ναι. Πάμε όμως παρακάτω. Αυτό ας πούμε ότι είναι η δυσκολία σήμερα. Οι προοπτικές που υπάρχουν, αυτό που ανοίγεται μπροστά μας εννοώ και αυτό που έχουμε σήμερα, αλλά χθες διάβαζα μια μελέτη η οποία έλεγε μέσα από τις κρίσεις που έρχονται σιγά σιγά, έρχονται και άλλες κρίσεις, πόσο μπορεί η ναυτιλία να παίξει τεράστιο ρόλο και να αναπτυχθεί και παραπέρα. ήθελα να ακούσω την άποψη δική σου. Πρόσεξε να δεις, η ναυτιλία η... Καταρχήν να ξεκινήσουμε ανάποδα. Ναι. Τι προσφέρει η ναυτιλία στο διεθνή ορίζοντα. Δεν μπορεί να υπάρξει εμπόριο χωρίς ναυτιλία, όπως και να το κάνουμε. Ναι. Όπως και να το κάνουμε. Κάποτε κάποιος έλεγε θα τα βάλουμε στα αεροπλάνα. Δεν μπορεί να τα βάλει στα αεροπλάνα. Εντάξει, αυτές είναι θεωρίες. Άρα η ναυτιλία θα υπάρχει διότι θα πρέπει να μεταφέρονται τα πετρέλαια, θα πρέπει να μεταφέρονται τα γκάζια, θα πρέπει να μεταφέρονται τα κάρβουν, το κάρβουν, το iron ore και πάει λέγοντας. Τώρα, τα πλοία βέβαια τα σημερινά είναι τελείως διαφορετικά από τα πλοία της δεκαετίας, ακόμη και πριν 10 χρόνια. Mm-hmm. Είναι πιο efficient, είναι πιο αποδοτικά, έχουν επικοινωνίες διαφορετικές. Ο κόσμος που πρέπει να πηγαίνει στα πλοία πρέπει να είναι ένα level παραπάνω. Μάλιστα. Δηλαδή, σαν παράδειγμα, παλιά χρειαζόμαστε ηλεκτρολόγους στα καράβια. Σήμερα θέμα ηλεκτρονικούς. Mm. Είναι σαν το αυτοκίνητό σου. Παλιά άνοιγες το καπό και ήξερες τι έχει μέσα. Σήμερα ανοίγεις το καπό και δεν ξέρεις που είναι, δεν βρίσκεις ούτε την μπαταρία. Άκου όμως, εδώ. Μπορεί όμως αργότερα το αυτοκίνητο μου να πάει και χωρίς οδηγό. Δύσκολο. Ακούω τις θεωρίες αυτές. Ναι, για πες μου. Τις ακούω τις θεωρίες αυτές. Εγώ δεν είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι η ποντοπόρος ναυτιλία, τουλάχιστον στο ορατό μέλλον. Ναι, ναι, εντάξει. Εντάξει. Δύσκολα θα δούμε πλοίο, ποντοπόρο μιλάμε τώρα, unmanned, χωρίς πλήρωμα. Και δύσκολα θα μπορέσει να πέσει κάτω από 10 με 12 άτομα. Έτσι. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Λέω τώρα για 50 χρόνια μετά. Δεν ξέρω αν θα είναι 50, 30, 20, 30, αλλά ας ώρα το μέλλον. Έτσι. Ναι, ναι. Διότι υπάρχουν παράγοντες που δεν μπορείς να τους, δηλαδή σαν παράδειγμα ας πούμε, δεν είναι πάντα όλα τα πράγματα λύνονται από απόσταση. Εμείς σαν εταιρεία πήραμε στα χέρια μας το 2008 4 καράβια, τα οποία ήταν χτισμένα το 1992. Και τα έχουμε ακόμη. Τα τρέχουμε. Ψυγεία. Αυτά όταν χτιστήκαν, το διάβαζα τότε εγώ σαν στην αρχή της, είχαν χτιστεί να πηγαίνουν με 7 άτομα. Φούλια automatic. Ναι. Για περίπου τα 5 ή 7 χρόνια τα τρέχανε με 9 άτομα οι Σκανδιναβοί. Γιατί κάνα συγκεκριμένο ταξίδι. Αν θυμάμαι καλά, South Africa, Ευρώπη. Εμείς τώρα τα τρέχουμε αυτά τα βαπόρια με 15 με 17 άτομα. Άρα παραπάνω. Διότι παλιώσαν τα βαπόρια. Μάλιστα. Σωστά. Κατάλαβες, δηλαδή. Ναι, αλλά οι εφοπλιστές όλο και ναυπηγούν καινούργια. Βλέπω το πρόγραμμα των ναυπηγήσεων και είναι. Ναι, πρέπει να πάμε σε βελτιωμένα καράβια. Ευτυχώς πρέπει να τους. Ίσως αρχίσαμε. Μιλάω πάντα για τον εαυτό μου. Νομίζω ότι δεν εκτιμήσαμε σωστά το τι γίνεται στο περιβάλλον. Μάλιστα. Αυτά που βλέπαμε με τον Παναμά τώρα, παραδείγματος χάρη, ναι. Με τα draft. Αυτό που βλέπουμε στη Βόρειο Κίνα, Βορειοδυτική Κίνα. Ήμουνα προχθές στην Κίνα πριν 2 εβδομάδες και μου λέγανε ότι έχουμε πρόβλημα με το νερό και άρα τα. Και μου λέγανε ότι τα hydro power station, πώς το λένε, ηλεκτροπαραγωγές,
έχουμε πρόβλημα και θα πάμε σε ατομική ενέργεια. Δηλαδή, το περιβάλλον μας εκδικείται. Κάψαμε και έχονται ή τα κάβουμε τα δάση. Στη Βραζιλία κόβουν τα δάση για άλλους λόγους. Μάλιστα. Είναι αποτελέσματα είναι αυτό. Άρα είναι να προσαρμοξηθεί αυτό που λες τώρα. Βέβαια. Πρέπει να γίνει. Δυστυχώς έχουμε μείνει πίσω. Και έπρεπε να έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία πιο μπροστά. Τώρα τρέχουμε. Διότι πιστεύουμε ότι προσπαθούμε να καλύψουμε αυτό το έδαφος που έχει χαθεί και λέμε ότι το 50, το 2050 θα τα emissions. Πώς λένε, τα emissions, το διοξίδιο του άνθρακος θα πρέπει να το πετύχουμε εμείς στην ναυτιλία, στο μηδέν. Άρα λοιπόν είναι πρόκληση για την ναυτιλία αυτό που λες τώρα εσύ, έτσι. Είναι πρόκληση ναυτιλία, αλλά είναι πρόκληση για όλο τον κόσμο, όχι για την ναυτιλία. Η ναυτιλία είναι ένα μικρό ποσοστό της περιβαλλοντολογικής επιβάρησης. Καλά, γι' αυτό έχουν γίνει διεθνείς συνέδρια, ακόμα και τώρα έχει γίνει. Και τώρα γίνεται κάτω στο Ντουμπάι άλλο, αλλά πρέπει, δηλαδή, εμείς σαν ναυτιλία μόνοι μας δεν μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα. Μάλιστα. Δηλαδή, τα λεφτά που πρέπει να μπουν, θα πρέπει να μπουν στα δηληστήρια, θα πρέπει να μπουν στις υποδομές των λιμανιών, θα πρέπει να μπουν στις μηχανές τις καινούριες, θα πρέπει να μπουν στις υποδομές για να μπορούμε να παίρνουμε τα καινούργια πετρέλαια, αυτά τα biofuels, το μεθανόλι που συζητιέται, η αμμονία που συζητιέται, όλα αυτά για να μπορέσουμε εμείς να τα δουλέψουμε. Πρώτα πρέπει να μας δοθεί υποδομή. Πού θα πάμε να κάνουμε bunkering αύριο να πάρουμε αμμονία, άμα δεν υπάρχει. Δηλαδή, προχθές ήμουν πάνω στην Κοπεχάγη, βγαίνει η ΕΜΑΝ και λέει θα σας δώσω μηχανές ΕΜΑΝ το 25. Να μας δώσει τις μηχανές. Ωραία, πού θα βρούμε την αμμονία. Μάλιστα. Πρέπει να φτιαχτεί κάπου, πρέπει να παραχθεί. Πώς θα παραχθεί. Θα παραχθεί από renewable, από solar, από wind, δηλαδή θα παραχθεί από πράσινη ατμόσφαιρα, παραγωγή, ή θα πάρουμε πάλι το πετρέλαιο και θα πάμε στον ίδιο παρανομαστή ή τον γκάζι. Δηλαδή όλα αυτά πρέπει να το δούμε σαν κύκλο. Μάλιστα. Κινδυνεύουμε να χάσουμε την πρώτη θέση στην ναυτιλία οι Έλληνες. Κοιτάξτε να δεις τώρα, αν χάσουμε την πρώτη θέση τώρα είναι κάτι σχετικό τώρα εκεί. Αυτό που έχουμε καταφέρει, να πούμε την αλήθεια, είναι κατόρθωμα. Φαντάσου, είναι κατόρθωμα. Ναι, βέβαια κατόρθωμα. Το εάν, ας πούμε, οι Κινέζοι λόγω δικού τους οικονομικούς, πολιτικούς λόγους, δεν μπορούμε να τους συναγωνιστούμε, άμα θέμε. Και παραμένουμε σήμερα, είμαστε πρώτοι, έτσι. Αλλά αν με ρωτήσεις, θα είμαστε πρώτοι μετά από 5 χρόνια, δεν μπορώ να σε απαντήσω αυτό το πράγμα. Πιθανώς να μην είμαστε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει. Εντάξει, δηλαδή. Συναγωνιζόμαστε με καθήρια τώρα, δεν συζητάμε τώρα. Αλλά αυτό που. Αλλά αυτό που μπορώ να πω είναι ότι η τεχνογνωσία μας είναι διεθνώς σεβαστή. Δηλαδή, μας αντιμετωπίζουν στα ίσα και μας σέβονται. Δηλαδή, τα παλιά τα χρόνια ίσως ο Έλληνας είχε κάποιο κόμπλεξ απέναντι στους ξένους, ειδικά στους βορειοευρωπαίους. Σήμερα τα πράγματα είναι διαφορετικά, μάλιστα πολύ διαφορετικά και το παραδέχονται κιόλας. Μάλιστα. Ο Αντώνης ο Φαράκλας, από τις 365 μέρες το χρόνο, πόσες είναι σπίτι του? Ο COVID μας βοήθησε. Τους βοήθησε. Κοίταξε, το 18 που χτίζαμε είχαμε το μεγάλο. Αυτό θα πω μονάχα, το 18 που παραγγείλαμε και χτίσαμε. Τότε στην Κίνα, πόσα χτίζαμε, 17-18 βαπόρια σε μια περίοδο 2 χρόνια, πρέπει να πήγα στην Κίνα 8 φορές σε ένα χρόνο. Μάλιστα. Άρα, χρόνο μου τώρα εντάξει, τώρα δεν θέλω να μετράω μέρος. Γιατί άμα μετράς μέρες, αρχίζει ο άλλος και σου λέει, δεν θέλω να ανοίγεις πληγές. Ναι. Το παρακάμπτεις. Και συζητήσεις. Το παρακάμπτεις, δηλαδή. Και συζητήσεις. Το παρακάμπτεις. Δηλαδή, θέλω να πω, εσύ είσαι ένας τέλεχος τώρα εταιρείας ναυτιλιακής, μεγάλης κλπ. Μονίμως είσαι στο... Κοιτάξτε, εγώ έχω τρέλα με τη δουλειά μου. Ναι. Οπότε έχω τρέλα με τη δουλειά μου. Κατεβαίνω στα καράβια, να δω το καράβι, να δω τον κόσμο. Βρίσκω χρόνο. Δεν είμαι της καρέκλας, δηλαδή. Και νομίζω πως ο κόσμος που έχω δίπλα μου, που είναι κόσμος που έχω μαζί μου 40 χρόνια και δεν έχουν φύγει.
Ναι. Κάτι σημαίνει αυτό. Κάτι σημαίνει. Ναι, βέβαια. Εντάξει, δηλαδή δεν μπορώ. Κάτι σημαίνει, είσαι δίπλα τους. Αντώνη, πες μου κάτι. Βάζοντας κάτω τα νούμερα, τους αριθμούς, βλέποντας πόσους ναυτικούς χρειαζόμαστε και πόσους βγάζουν οι σχολές, θέλω να δω την άποψή σου όσον αφορά την ιδιωτική εκπαίδευση στον χώρο της ναυτιλίας και την αναβάθμιση των σημερινών ακαδημιών, αλλά και πώς βλέπετε εσείς η πιάτσα της ναυτοσύνης που δεν είναι μες στο καράβι, αλλά που διαφεντεύεται καράβια και τα μανατζάρι. Πώς βλέπετε αυτό το πρόβλημα? Υπάρχει ή δεν υπάρχει? Καταρχήν, πρώτα-πρώτα πρέπει να πούμε γιατί χρειαζόμαστε τους ναυτικούς. Δηλαδή, εγώ είμαι από αυτή με της παλιάς σχολής. Θες να το πεις παλιάς σχολής, θες να το πεις νοοτροπίας. Καταρχήν, εγώ πιστεύω ότι μια εταιρεία, και αυτό το έχουμε εφαρμόσει στη δική μας εταιρεία, χρειαζόμαστε παιδιά του πανεπιστημίου, χρειαζόμαστε ναυτικούς και ναυτικούς καπετάνιους, μηχανικούς υποπλοιάρχους, οι οποίοι να εκπαιδευτούν μέσα στα πλοία και να έρθουν στο γραφείο. Διότι την τεχνογνωσία τους στο operation του πλοίου δεν το έχουν τα παιδιά, η πλειονότητα των παιδιών του Πολυτεχνείου. Γιατί είναι άλλο να έχεις ταξιδέψει και άλλο να το έχεις. Και αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζομαι με ορισμένους οργανισμούς που άπτονται με το χώρο μας και δεν έχουν τα παιδιά που τελειώνουν την πραγματικότητα του πλοίου. Ναι. Άλλο να βλέπεις το βαπόρι στην οθόνη τριδιάστατο και άλλο να πας μες στο βαπόρι να δουλέψεις. Μάλιστα. Άρα, στις λοιπόν, συνθήκες. Βάζεις ένα ζήτημα πάμε. Πρακτικό, ναι. Πάμε. Ναι. Βλέπω τα τελευταία χρόνια πως ήδη πολλές εταιρείες, μαζί κι εμείς, να κάνω μια στροφή στον Έλληνα ναυτικό. Ναι. Που ίσως να ήταν ξεχασμένος ίσως. Φταίμε. Εμείς φταίμε. Και εμείς φταίμε. Το σύστημα, πολλά πράγματα. Φταίμε και εμείς. Ο COVID μας δίδαξε ένα πράγμα. Εγώ μιλάω για τη δική μας εταιρεία. Δεν ξέρω τι κάνουν οι άλλοι, αλλά μιλάω. Εάν δεν είχα τον backup των Ελλήνων ναυτικών, θα είχα πρόβλημα με τον COVID. Μάλιστα. Άρα λοιπόν είναι πολύτιμος ο ναυτικός. Ο Έλληνας είναι ένα. Αυτό. Ναι. Εντάξει. Και υπάρχουν ναυτικοί, οι οποίοι περισσότεροι, ένα μεγάλο ποσοστό, το μεγαλύτερο ποσοστό, είναι άνθρωποι με ήθος και εγώ, εντάξει, δεν είναι. Πάντα υπάρχει το. Σε μια εντάξει, κοινωνία υπάρχει εξαιρέσεις, πάντα υπάρχουν. Εγώ όμως επιμένω στο ερώτημά μου. Επειδή δεν φτάνουν αυτά τα στελέχη. Κοίταξε, δεν πρόκειται η Ελλάδα να μπορέσει να φτιάξει ναυτικούς που να καλύψει τα 5.000 βαπόρια που έχει σήμερα. Πόσα βαπόρια έχει σήμερα, δεν μπορεί να γίνει ναυτιλία, 5.500. Κάνει να μπορεί. Αυτό το λέμε το νούμερο, για όχι. Αυτό το λέμε. Άντε. Αυτό το λέμε. Δεν είναι δικό μας. για να φοβίζομαι και τους άλλους, τους έξω. Ναι, δεν είναι εύκολο να καλυφθεί αυτό το ποσοστό. Δηλαδή, διότι κάνει ένα πολλαπλασιασμό να δεις πόσα άτομα πρέπει να βγει. Δεν βγαίνουν τα νούμερα. Ναι. Στατιστικά δεν βγαίνουν τα νούμερα. Άρα πρέπει να αναγκαστικά θα στρεφόμαστε και σε άλλους ναυτικούς. Και εγώ δεν είμαι από αυτούς που λέω ότι οι ξένοι. Να μην πω με εθνικότητες, γιατί ναι. δεν είναι ικανοί. Έχω εγώ αρχιμηχανικούς, θα πω, Φιλιππίνους και Ουκρανούς, οι οποίοι είναι πολύ ικανά στελέχη. Μάλιστα. Βέβαια, όχι για τη δουλειά που θα μου κάνει ο Έλληνας. Οπότε εκεί έρχεσαι και κάνεις τη σύγκριση και βάζεις τα. Ξέρεις εσύ τον κόσμο. Είναι όπως ο μάνατζερ της ομάδος. Η μάνατζερ της ομάδος τι κάνει. Ξέρει ποιο είναι το εξτρέμ του και ποιο είναι το καλό και το κακό. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Ωραία. Σύμφωνοι. Άρα λοιπόν η ιδιωτική εκπαίδευση πρέπει να ανοίξει το χώρο της ναυτιλίας. Γιατί να μην ανοίξει? Ναι. Υπό την προϋπόθεση ότι θα κάνει σωστό. Ναι. Και δεν θα είναι μαγαζί. Βέβαια. Υπό την προϋπόθεση ότι θα υπάρχουν τα σωστά εργαλεία να εκπαιδευτεί ο ναυτικός. Διότι δεν νομίζω ότι το κράτος μόνο του μπορεί με τις ακαδημίες να καλύψει τις ανάγκες. Ναι. Και αναγκάζονται και πηγαίνουν στην Κύπρο, αναγκάζονται και πηγαίνουν στη Βουλγαρία, αναγκάζονται και πάνε. Γύρω. Γιατί αυτό να γίνεται? Γιατί δεν μπορεί.
Αλλά υπό την προπόθεση ότι θα υπάρχει σωστή δομή στην. Ναι, ναι, σωστά. Κανόνες. Κανόνες. Ναι, ναι, κανόνες. Γιατί χωρίς κανόνες δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Είσαι αισιοδόξος για το μέλλον της ναυτιλίας. Εγώ. Ναι. Ναι. Είσαι. Είμαι. Γιατί ναι. Να μην είμαι. Εγώ πιστεύω πως η ναυτιλία θα αλλάξει μορφή. Ναι, αλλά, αλλά η ναυτιλία θα μείνει. Πάντα μιλάω για το μέλλον που βλέπουμε μπροστά μας, έτσι, ναι, ναι, και ναι, μιλάω ναι. Για τη γενιά που βλέπω εγώ μπροστά μου. Ναι. Πιστεύω η ελληνόκτητη ναυτιλία θα μείνει, θα έχουμε καλό καιρό ναυτιλία. Ναι, θα μείνει. Ναι. Σε χέρια ελληνικά. Αλλά το μοντέλο θα αλλάξει. Το μοντέλο θα αλλάξει. Μα το λες κιόλας. Το λες συνέχεια αυτό. Η αλλαγή μοντέλου. Και το συνέθεσες και με τα καύσιμα. Και με το περιβάλλον. Όχι, δεν μιλάω μόνο γι' αυτό. Ναι. Μιλάω το μοντέλο management. Α, ναι. Δηλαδή σήμερα, ναι. Παλιά, σαν παράδειγμα, ήταν μια οικογένεια, πατέρας, η κόρη, ο γιος και τρέχανε μια εταιρεία με 5 βαπορία. Λέμε ένα νούμερο. Και είχαν και 2 υπαλλήλους και τρέχανε την εταιρεία. Ναι. Και ένα αρχιμηχανικό. Σήμερα αυτό το μοντέλο δεν μπορεί να δουλέψει. Μάλιστα. Χρειάζονται άλλα εργαλεία. Διότι οι διαδικασίες που μας βάζουν μέσα. Καταρχήν, ένα καράβι αυτή τη στιγμή, που με ορισμένα 5 πάνω να καταλάβει ο κόσμος, γιατί μπορεί. Προηγουμένως να μην έχουν εκτός από ναυτικούς. Ένα καράβι μπαλκάριρα αυτή τη στιγμή περνάει τουλάχιστον 5 επιθεωρήσεις το χρόνο. Μίνιμο. Έτσι. Έτσι. Χωρίς να έχει προβλήματα. Και άμα είναι και πάνω από 14 χρόνο, άλλη μια φορά με τη rideship. Άμα είναι τάνκερ, είναι τουλάχιστον άλλες 3-4 φορές. Κάθε μήνα σχεδόν. Διότι πα σε κάποιο τέρμιναλ και σου λέει αυτό έχει περάσει. Το τέρμιναλ θέλει να κάνει δική του επιθεώρηση. Τι σημαίνει αυτό, ότι το γραφείο πρέπει να είναι προετοιμασμένο να προετοιμάσει τον κόσμο πάνω στο γραφείο, στο βαπόρι, να είναι έτοιμο για την επιθεώρηση. Διότι υπάρχουν κρυφά σημεία τη επιθεώρηση που ο καπετάνιο και ο πρώτο, όσο καλοί και να είναι, δεν τα ξέρουν άμα δεν του καθοδηγήσει. Μάλιστα. Άμα δεν τους κάνεις φροντιστήριο, ας το βάλουμε διαφορετικά. Ναι. Άρα, και λοιπόν. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να στείλεις άνθρωπο να τους προετοιμάσει, να τους εκτιμήσει. Άρα, έναν αυτό. Σαν παράδειγμα, αυτή τη στιγμή τα βαπόρια όλα έχουν ένα rating αξιολόγησης. Ανάλογα με τις επιθεωρήσεις που περνάνε σε όλο τον κόσμο και ανάλογα με τα καυσαέρια, τα emissions που βγάζουν. Με άλλα λόγια, αν είσαι ένα βαπόρι που κες, ας πάρουμε ένα βαπόρι παλιό του, παλιό. Να κάνουμε πάλι ένα νούμερο για τη συζήτηση. 2010, κινέζικο. Αυτή τη στιγμή το 80.000 τόνοι, το δικό μας, και οι 30 με 32 τόνους. Το αντίστοιχο βαπόρι που χτίσαμε και παραλάβαμε το 19 και 20. 10 τόνους λες, λιγότερο. Πολλαπλασίασε το επί 3 που είναι ο τόνος του πετρελαίου με το SEO του, είναι 30 τόνοι. Έτσι, 30 τόνοι SEO του. Άρα εξοικονόμηση, αυτό μου λες. Διοξίδιο του άνθρακος. Ναι, ναι, ναι. Πάμε τώρα παραπέρα. Για να δεις τώρα τι, με αυτό το ETS, δεν ξέρω αν έχεις διαβάσει το, αυτό που έχει βάλει η Ευρώπη, το ETS, το έχεις διαβάσει, το έχεις καταλάβει. Όχι. Δεν το έχεις καταλάβει. Όχι. Έχεις όρεξη να κάνουμε την πρόσθεσή του και το πολλαπλασιάσμα να δούμε πώς δουλεύει. Το κάναμε εδώ, γιατί να το πει να διακαταλάβει και ο κόσμος. Ναι, ναι. Από το 24 που μπαίνουμε μέσα τώρα, για κάθε βαπόρι που μπαίνει μέσα στην Ευρώπη να μεταφέρει για τη συζήτηση προϊόντα από την Κίνα, ναι, ναι. Στην Ευρώπη, πες πως είναι ένα βαπόρι που καίει, να κάνουμε στρογγυλά νούμερα για ένα εμβολικό, 30 μέρες ταξίδι. Βάλε εσύ 10 τόνους που δεν γίνεται και έχουν 50. Θα κάνει πολλαπλασία. Αυτό το βαπόρι σε 30 μέρες θα κλάψει 1.500 τόνους πετρέλαιο. Ναι. Συμφωνούμε. Μάλιστα. Πολλαπλασίασε το επί 3, θα κάψει 4.500, θα δώσει 4.500 τόνους CO2. Ναι. Αυτό, επειδή το βαπόρι έρχεται μέσα από το εξωτερικό στην Ευρώπη, θα χρεωθεί το 50%. Άρα 2.250. Έτσι, καλά, εντάλλιο. Τώρα, η σημερινή χρέωση της Ευρώπης για κάθε τόνο
είναι περίπου 85 δολάρια. Πολλαπλασίασε το 2.250 επί 85 να δεις τι χρέωση θα φάει το πλοίο αυτό ερχόμενος μέσα στην Ευρώπη. Πρόστιμο. Όπως θες πες. Ναι, εντάξει, μας διαφέρει. Φύγει. Μια ρώση. Φύγει τα πλοία. Βέβαια, για αυτό θα, το 25, το 24 θα πληρώσει το 40%, το 25 θα πληρώσει το 70% και μετά το 27 θα πάει στο 100%. Δηλαδή, λόγια, θα μια εταιρεία δεν μπορεί να προσφύγει, δεν μπορεί να αντέξει. Τώρα, αυτά όλα τα πράγματα, αυτά όλα τα emissions, αυτές όλες, πρέπει να τα μαζεύουμε, να τα επισημοποιούμε από κάποιο οργανισμό αποδεκτό από την Ευρώπη, που είναι συνήθως τα classifications και ορισμένα δύο-τρεις εταιρείες, και να τα καταθέτουμε στους ναυλωτές και οι ναυλωτές να μας δίνουν τα λεφτά τα αντίστοιχα. Αυτή όλη η διαδικασία, για βάλω εγώ τώρα που έχω 14 βαπόρια γυμπενοβέργιο μέσα στην Ευρώπη ανά πάσα στιγμή, κάνε τον πολλαπλασιασμό, δες τι δουλειά χρειάζεσαι. Μάλιστα. Γι' αυτό λέω ότι αλλάζει το μοντέλο. Και δεν μπορεί μια εταιρεία, όπως μου είπες, δυστυχώς θα πάνε σε εταιρείες management, σούπερ μάρκετ με άλλα λόγια, principal, αρχή, που όμως θα πρέπει να τους μανατζάρεις, να τους προσέχεις. Γιατί άμα δεν τους προσέχεις, το βαπόρο θα το πάρεις, η συντήρηση δεν θα είναι αυτή που περιμένεις. Δηλαδή, με άλλα λόγια, δημιουργείται ένα μοντέλο καινούριο, management εταιρείες, που ήδη υπάρχουν και εγώ έχω. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή, πόσα βαπόρια, 18 βαπόρια, σε τέτοιο τρόπο, τα οποία τα έχουμε δώσει να το μανατζάρουμε, σε management εταιρείες, σε δύο εταιρείες. Για ποιο λόγο? Θα μου ρωτήσεις τώρα γιατί, εσύ δεν έχεις την ικανότητα να το κάνεις. Δεν σου συμφέρει, ίσως, ε? Πρώτα-πρώτα, αυτοί έχουν εργαλεία που θέλω να μάθω τα εργαλεία τους. Και να τα συγκρίνω με τα δικά μου. Ωραία. Και να πάμε παραπέρα. Ναι, κατάλαβα. Άρα λοιπόν, μιλάς τώρα για ένα καινούργιο μοντέλο ναυτιλίας, το οποίο πρέπει να προσαρμοστούμε. Αντώνη, αν σου έλεγα τι είναι η θάλασσα, τι θα μου λέγεις? Τι εννοείς τι είναι η θάλασσα? Τι είναι η θάλασσα για σένα, η θάλασσα? Κοίταξε, για μένα η θάλασσα... Άμα με ρωτήσεις, μιλάς από εμπορικής απόψεως, γιατί σημαίνει για μένα η θάλασσα? Γιατί για μένα είναι η ζωή μου. Ναι, αυτό είναι. Για σένα για μένα είναι ο τρόπος, είναι η ζωή μου. Ναι. Δηλαδή, καλός ή κακός, δεν μπορώ... Το σπίτι μου είναι πάνω στη θάλασσα, στοιχείο. Το σπίτι μου στην Αθήνα είναι πάνω στην παραλία. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς θάλασσα. Είναι στην καρδιά σου, αυτό βασικά, ναι. Για τυχείο ή θα μου λέγεις? Πώς προκύπτει η αυτή που έχεις να βοηθάς, ξέρω ότι βοηθάς. Εντάξει, όπως μπορούμε. Ο καθένας ανάλογα με το τι μπορεί να βοηθήσει από την τσέπη του πρέπει να βοηθά. Τον τόπο που του μεγάλωσε, τον τόπο που του έχει προσφέρει, αυτά που του έχει προσφέρει και παραπέρα, εντάξει, παραπέρα από τυχείο. Ό,τι μπορώ να βοηθήσουμε, πρέπει να βοηθήσουμε. Και εμείς, δεν είμαι μόνο εγώ, και μέσα στην εταιρεία την ίδια η μεγάλη... Είναι οι μεγάλοι βοηθούμενοι. Ναι. Τώρα, εγώ βοηθώ λίγο. Άλλοι βοηθούν πιο πολύ. Ο καθένας ανάλογα το τι έχει στην τσέπη, βοηθάει. Μάλιστα. Ο Σιούρτ το καταλαβαίνει αυτό. Δηλαδή. Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι αυτή τη πολιτική. Όχι, ούτε η βοήθεια. Δεν λέω αυτό. Εννοώ αυτέ τι αλλαγέ προηγουμένω που ανέφερε. Έφυγα από τυχείο. Πήγα στο θέμα του μάνατζερ και πήγα στο θέμα τη ναυτιλία. Το νησί τα νιώθει αυτά τα πράγματα, τα πιάνει αυτόν τον παλαμό των αλλαγών που γίνονται. Εσύ πώς το βλέπεις? Δηλαδή, ο Χιώτης ναυτικός, η ποιότητά του ποια είναι σήμερα? Είναι αυτή που ήταν παλιά? Κοίταξε, ο Χιώτης, επειδή τώρα... Η Χιώτης είναι ναυτική. Πελπλειότητα είναι καλή ναυτική. Και γι' αυτό εγώ τουλάχιστον μέσα στο γραφείο, δεν ξέρω, το μεγάλο ποσοστό είναι χιώτες, έτσι. Αρχή καπετάνια, αρχή μηχανική. Αλλά κάνουμε συνέχεια. Εμείς έχουμε μια πολιτική στο γραφείο. Προσαρμόζονται δηλαδή, ναι, έχουν στο DNA τους. Το έχουν στο DNA, αλλά εμείς έχουμε μια πολιτική η οποία κοστίζει βέβαια. Άλλοι δεν ξέρω αν την έχουμε. Αλλά και άλλοι την έχουν. Χιώτες και σε εταιρείες το έχουν. Στέλνουμε πολύ τακτικά κόσμο στα βαπόρια για να εκπαιδεύει τον κόσμο του γραφείου. Από το γραφείο για να εκπαιδεύει τον κόσμο του βαποριού. Από το γραφείο στο βαπόρι. Α, γιατί? Από το γραφείο στο βαπόρι. Από το γραφείο του βαπόρι. Δηλαδή, αρχικαπετάνοι, αρχιμηχανικοί πάνε στα πλοία τουλάχιστον 3 φορές το χρόνο. Α, μάλιστα. Τουλάχιστον. Να μην πω παραπάνω, έχουμε 3 μετά. Με το σκεπτικό ένα να δουν τη συντήρηση
και δεύτερον να μεταφέρουν τις γνώσεις του γραφείου στο βαπόρι. Διότι καλός ή κακός, άλλη δουλειά του γραφείου, άλλη δουλειά του βαποριού. Δηλαδή έχουν ένα. Γι' αυτό και δεν είναι εύκολο. Πολλές φορές παίρνει χρόνο καπετάνιος και μηχανικός από τα βαπόρια να γίνει αρχιμηχανικός ή αρχικαπετάνιος στην εταιρεία, στο γραφείο. Υπάρχει ένα μεταβατικό στάδιο. Δεν είναι, δηλαδή είναι ένα μεταβατικό στάδιο. Τις γυναίκες πώς τις βλέπεις στην ναυτιλία? Κοίταξε να δεις. Δεν λέω για τις συνεργάτες σου. Συνεργάτες σου, γιατί έχω και εγώ εμπειρία από γυναίκα στα γραφεία, από μάνατζερ, από είναι δια όλοι. Δεν το συζητάμε. Εννοώ στη θάλασσα μέσα. Μάρκο. Κοίταξε να είναι. Εγώ δεν είμαι κατά των γυναικών στα βαπούρια. Βέβαια είναι ένα ιδιόμορφο περιβάλλον. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Όπως σε όλα τα άλλα τα πρώην ανδρογενή υδροκρατούμενα περιβάλλοντα. Μπήκανε γυναίκες και έχουν δουλέψει επιτυχώς και εγώ πιστεύω πολύ στην ικανότητα των γυναικών. Ναι. Δηλαδή γύρω-γύρω μου έχω γυναίκες στο γραφείο δυνατές. Στο γραφείο σου έχεις γυναίκες. Στην καράβια έχεις γυναίκες όμως. Στα βαπόρια δεν έχω αυτή τη στιγμή, αλλά θα βάλουμε. Σε κάποια στιγμή θα βάλουμε. Θα βάλουμε. Δηλαδή αν είχα μέσα στα βαπόρια, παραδείγματος χάρη, αρκετό αριθμό 4 Έλληνες, παχύ, θα έπαιρνα Ελληνίδα. Αυτή τη στιγμή όμως δεν έχω αυτό το καπάσι, δεν έχω τόσους Έλληνες να βάλω μέσα. Τώρα, αν έχω μέσα έναν Έλληνα και 5 και 18 Φιλιππίνους, δεν ξέρω αν είναι το σωστό περιβάλλον. Αλλά ίσως κάποια στιγμή θα το κάνουμε κι αυτό. Θα το κάνουμε. Πάντως το θεωρείς ότι. Είναι μονόδρομος. Είναι μονόδρομος. Έχει κατακτήσει η γυναίκα πλέον το ναυτικό επάγγελμα επάξια. Ναι. Τώρα βέβαια ήδη σε ορισμένα καράβια που κάνουν συγκεκριμένο trade. Ναι. Έχουμε λίγο χρόνο. Ο χρόνος περνάει γρήγορα και τελειώνει. Και έχω εγώ πάρα πολλές ερωτήσεις και δεν ξέρω κατά πόσον θα τις προλάβουμε. Για παράδειγμα, και αν θες να μιλήσεις γι' αυτό, οι κυβερνήσεις αντιλαμβάνονται τον ρόλο που παίζει η ναυτιλία? Εγώ πιστεύω πως το αντιλαμβάνονται. Πιστεύω πως το αντιλαμβάνονται, δεν μπορώ να πω. Γιατί, άκου να δεις. Εγώ πιστεύω. Είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι οι κυβερνήσεις το αντιλαμβάνουν. Τώρα, το αν το δείχνουνε, εμπράκτος δεν ξέρω. Δεν νομίζω όχι, αλλά αν πάμε τώρα, τότε με την κρίση του 2015, που οι Ευρωπαίοι προσπαθήσανε να μας σπάσουν το συνταγματικό καθεστώς του 89, το νόμο 89, η κυβέρνηση τότε, παρόλο που δεν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ τότε, με τη βοήθεια της Ένωσης, αντιστάθηκε και πέτυχε αυτό που έχει πετύχει. Άρα δεν μπορώ να πω ότι οι κυβερνήσεις αδιαφορούν. Τώρα, μην ξεχνάμε ότι οι κυβερνήσεις έχουν πολλές φορές και. Ναι, όχι, θέλω να δω. Αντιλαμβάνονται το μέγεθος? Δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν το αντιλαμβάνονται. Μάλιστα. Τώρα θα με ρωτήσεις γιατί δεν κάνουν παραπάνω. Τώρα πάμε παραπάνω. Τώρα εκεί πάει αυτό, είναι άλλη συζήτηση. Είναι άλλη συζήτηση. Αλλά εσύ πιστεύεις ότι το αντιλαμβάνονται? Εγώ πιστεύω ότι η πλειοψηφία το αντιλαμβάνεται. Ναι, ναι. Μάλιστα. Πώς βλέπεις τα οικονομικά πράγματα? Άλλαγες κυβερνήσεων είχαμε και το λέω αυτό, δεν θέλω να σε ρωτήσω γενικά και αόριστα. Σε σχέση με την ναυτιλία θέλω να το βάλω. Για την Ελλάδα, σχέση Ελλάδος-Ναυτιλίας, καμία σχέση. Όχι, όχι. Για την πολιτική μιλάω, για την πολιτική. Της Ελλάδος. Ναι, ναι. Κοίταξε, τώρα θες να με ρωτήσεις ένα πράγμα το οποίο. Καλό θα ήταν να είχαμε μια πιο δυνατή αντιπολίτευση. Μάλιστα. Έτσι λες εσύ. Ναι, βέβαια. Παίζει μονάχος το Μητσοτάκης. Μου λες τώρα. Ξέρω να παίζει μονάχος το. Εγώ είμαι από αυτό. Εγώ θα πάω πάλι πίσω στην εταιρεία που διαχειρίζομαι. Ναι. Εγώ είμαι αυτός που προκαλώ τα παιδιά και τους λέω ρε παιδιά. Θέλω αντίδραση από εσάς. Αν λέω κάτι το οποίο πιστεύετε πως δεν είναι σωστό, πέστε το. Να ανοίξουμε συζήτηση να δούμε τι που πάμε στραβά ή πρέπει να βοηθήσω. Άμα αν υπάρχει μονόλογος δεν είναι καλός. Μάλιστα. Αυτή είναι η δική μου θεωρία. Ναι. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή με την αντιπολίτευση όπως είναι, δεν είναι όμορφα. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι καλό. Πιστεύω overall για τον τόπο. Έτσι, δεν είναι. Τώρα. Όχι, είναι αυτό που λες είναι σημαντικό.
ότι αυτή τη στιγμή είναι μια αντιπολίτευση η οποία έχει προβλήματα, εν πάση περιπτώσει. Πρόβλημα. Ναι. Είπες προηγουμένως κάτι, ότι μας βλέπουν στο εσωτερικό με σεβασμό στο εξωτερικό. Mm. Ναι. Mm. Αυτό βλέπεις να συνεχίζεται. Γιατί όχι. Κοίταξε. Σήμερα τα παιδιά όλα είναι μορφωμένα. Σε βλέπει, βλέπεις τον ξένο, τον βλέπεις τον άλλον στα μάτια. Οι παλιοί δεν είχαν αυτή την... Βλέπαν τον Ευρωπαίο και τον βλέπαν λίγο υποτακτικά σου. Λέγανε, τον θεωρούσαν πιο... Έτσι. Σήμερα είμαστε... Πρώτα-πρώτα είμαστε σε όλα τα φόρου. Πειράζομαι αποφάσεις θετικές, όχι... ναι. Και θα συνεχίσουμε και γινόμαστε και πιο δυνατοί. Κάθε μέρα γινόμαστε πιο δυνατοί. Μας σέβονται παραπάνω, ναι. Μάλιστα. Για τους συμμαθητές ο κύριος Ευρωντάδο που σε τιμήσανε και λοιπά για αυτά όλα που γίνανε... Εγώ τους είπα να μην κάνουν τίποτα. Αφού το επιμένανε, τι να κάνω. Όπως εμένα με έλεγες τόσα χρόνια να μην κάνουν τι να κάνω. Αφού επιμένα, πήγα, τι να κάνω. Μάλιστα. Εγώ δεν πρόκειται να αλλάξω. Αυτός ήμουν, αυτός είμαι και αυτός και αυτό και την κόρη μου η Αδίπη. Αγαπατυχείο. Το παιδί σου. Ναι. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, Αντώνης Φαράκλας, τον βλέπω τώρα και συγκινείται και δεν θέλω να τον εφέρω σε δύσκολη θέση. Πολύ καιρό το ζητάω αυτή τη συνέντευξη, το πετύχαμε, το κάναμε, είχαμε πολλά να πούμε, νομίζω πολλά είπαμε. Κλείσε εσύ, πες κάτι που σου βγαίνει, που αισθάνεσαι, που θες να το πεις έτσι για να... Εγώ, ναι. Θα πω δύο πράγματα εκτός ναυτιλίας. Ναι. Θα πω στο φίλο μου το Σταμάτη. Και στον παιδικό μου φίλο, τον καινούριο δήμαρχο, τον Γιάννη. Να συνεργαστούν για το καλό του τόπου. Να πάμε μπροστά. Αυτή είναι η δική μου παρότριση, θες να την πεις, ό,τι θέλεις πες. Διότι και εγώ πάντα λέω ότι πιστεύω και οι άλλοι που είμαστε στην ίδια θέση, ότι όποιος και να πάνω, εμείς θα βοηθούμε. Οπότε αυτό για μένα είναι το βασικό. Τώρα έχουμε αλλαγή, πρέπει να γίνει συνεργασία για να βελτιώσουμε τον τόπο μας. Αυτό θα πω. Αυτός είναι ο επίλογός. Αυτός είναι ο επίλογός. Όλα τα άλλα τα πάμε. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και εσένα ευχαριστώ, Αντώνη, για τη σημερινή... Υπόψη είναι ότι με τον Γιάννη είμαστε φίλοι από τα παιδικά χρόνια. Είναι δηλαδή είναι πιο μικρός από μένα, με τον αδερφό του είμαστε βέβαια συμμαθητές του Παναγιώτη. Οπότε έχω ένα λόγο παραπάνω να μιλήσω, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ.